Λοιπόν, ξεκινάμε τώρα με την βοήθεια του Θεού. Με την ευχή σας, την ευχή του Θεού και των Αγίων. Καταρχήν σας καλωσορίζω εδώ, δεύτερη φορά. Εγώ θα ήθελα να γίνει ο καλωσορισμός και η επικοινωνία με άλλες συνθήκες και άλλες συγκυρίες, αλλά δεν πειράζει, τα πράγματα λίγο άσχημα. Δηλαδή, ζούμε σε κάποιες ημέρες που βλέπει η ανθρωπιά να φεύγει. Μεθαύριο έχουμε τα τέμπη. Το έγκλημα των τεμπών και βλέπουμε να λείπει η ανθρωπιά σχεδόν παντελώς από κάθε υπεύθυνο. Μεγάλο ρήμον και ψηλά ιστάμενο πολιτικό πρόσωπο είπε: φταίει ο Σταθμάρχης. Αμέσως. Άρα αυτός φταίει, μάλιστα. Και τελικά αποδεικνύεται ότι αν είχαμε τα μέσα που τα είχαμε από το 20, από το 2000 και λειτουργούσαν, όλα θα ήταν στην τέλεια. Τα οποία δεν τα είχαμε. Και εννοείται, εγώ δεν φταίω, κανείς δεν φταίει. Κανείς δεν φταίει σε τίποτα. Οπότε βλέπουμε την ανθρωπιά να φεύγει, κλαίνε οι γονείς, κλαίει όλος ο κόσμος. Δεν υδρώνεται αυτόν που θα έπρεπε να κάνουν, να μετανοούν συνεχώς. Άρα βλέπει την ανθρωπιά πάει περίπατο. Και σε άλλα θέματα. Και το θέμα μας σήμερα είναι ο κοινωνικός οργανωτής, ο άνθρωπος. Και σήμερα τυχαία έπεσε και ένα βιβλιαράκι του Αργολίδος, του Πολύδη Αργολίδος, που λέει για ένα περιστατικό που έχει πολλά χαρακτηριστικά στοιχεία, πολλές ομοιότητες με τον κοινωνικό οργανωτή, σύντομο. Λοιπόν, λέει, το 1988, 21 Νοεμβρίου, αποφυλακίστηκε από τις φυλακές του Βιετνάμ ο Βιετναμέζος επίσκοπος Βαν Τουάν. Λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος, λέει, ήταν μέσα στη φυλακή, έκανε πολλούς πρώην αθέους και τους έκανε πιστούς. Και λέει: με ποιο τρόπο γίνεστε πιστοί? Γιατί να πιστεύει? Σε ποιον Θεό πιστεύεις? Το ρωτάγανε. Και αυτός έλεγε: πιστεύω τον Χριστό. Διότι δεν έχει καθόλου καλή μνήμη ο Χριστός. Πάνω στο σταυρό έσωσε το ληστή, ξεχνώντας τα πολλά εγκλήματά του και τον έβαλε μέσα στη βασιλεία του. Το ίδιο κάνει και με τον καθένα που ειλικρινά μετανοώντας του λέει: μνήστη μου και είναι τη βασιλεία σου. Το εφάρμοσε ο κοινωνικός οργανωτής, αυτό το πράγμα που αγκαλιάζει όλο τον κόσμο. Πάμε παρακάτω. Δεύτερον, δεν τα πάει καλά καθόλου με τα μαθηματικά. Ο Χριστός. Στην παραβολή του χαμένου προβάτου, παρομοιάζει τον εαυτό του με ένα ποιμένα που δείχνει μεγαλύτερη φροντίδα για το ένα χαμένο πρόβατο παρά για τα 99 που μένουν μέσα στη μάντρα. Έτσι για τον Χριστό, όχι απλώς 1 ίσον 99, αλλά υπό συγκεκριμένες συνθήκες το 1 αποκτάει μεγαλύτερη αξία από το 99. Ποιος οργανωτής, δάσκαλος και άνθρωποι, παππού, δάσκαλος που κυνηγούσε να σώσει τον ένα μαθητή, τον ένα άνθρωπο. Κι άλλο κοινό εδώ. Τρίτον, χαρακτηριστικό γνώρισμα του Χριστού. Αγνοεί βασικούς κανόνες της λογικής. Σε μια παραβολή του μιλάει για μια γυναίκα που είχε 10 δραχμές και έχασε τη μία. Και όταν τη βρήκε, κάλεσε φίλους και γείτονες να τον γλεντήσουν. Είναι λίγο περίεργο βέβαια να ενοχλεί τους φίλους της για μια ασήμαντη δραχμούλα. Αλλά το εντελώς παράλογο είναι να τους προσκαλεί να γλεντήσουν την έβραση μιας δραχμής, ξοδεύοντας ενδεχομένως περισσότερα από τις 10 δραχμές που είχε. Με μια τέτοια παράλογη λογική, λέει και ο Χριστός ότι παρόμοια χαρά κάνουν οι άγγελοι του ουρανού για κάθε αμαρτωλό που μετανοεί. Κοινωνικός οργανωτής, αγκαλιά για όλο τον κόσμο. Και τέταρτο, δεν έχει ιδέα από marketing. Ενώ εκείνος που αναλαμβάνει να διαφημίσει κάποιο προϊόν ή να παρουσιάσει το πρόγραμμα κάποιου υποψηφίου, ετοιμάζει την καμπάνια του παρουσιάζοντας διάφορες δελεαστικές υποσχέσεις. Ο Χριστός αυτούς που θα ήθελαν να τον ακολουθήσουν υπόσχεται ταλαιπωρίες και διωγμούς. Πόσο ταλαιπωρημένος ήταν ο Πεντηκοστές. Και από την οικογένειά του, το περιβάλλον και τη ζωή του ολόκληρη. Άρα είδα σε αυτό το. Σήμερα έπεσε χέρι μου το βιβλιαράκι εδώ. Πάρα πολλά κοινά με τον κύριο Κώστα. Την ευχή να έχουμε και είμαστε εδώ έτοιμοι να ακούσουμε τα υπόλοιπα. Το τι είπα να πει Κώστας Οργανωτής άνθρωπος και να ακούσουμε και κανένα παραμυθάκι. Και παραμυθάκι. Ευχαριστώ, Πάτερ Ανάργυρε, μέσα από την καρδιά μου που μου δίνετε τη δυνατότητα να μιλήσω για τον Κωνσταντίνο Οργανωτή, τον αείμνηστο. Χαιρετώ εδώ όλη την όμορφη παρέα και χαίρομαι που θα μιλήσουμε σήμερα. Θα πούμε 2 κουβέντες για τον Κωνσταντίνο Οργανωτή, έτσι όπως τον γνωρίσαμε τουλάχιστον εμείς στο ραδιόφωνο της Πυριακής Εκκλησίας
μεταφέρω και την προσωπική μου γνώμη, αλλά και ιστορίες και από τους άλλους συνεργάτες. Ο Γανωτής λοιπόν ήταν μια ιδιαίτερη περίπτωση. Ήταν πάρα πολλά χρόνια στο ραδιόφωνο, εκεί εμείς τον γνωρίσαμε, εκεί εγώ τον γνώρισα. Δεν τον ήξερα πριν. Και μάλιστα, όπως λέει και ο πατήρ Ανάργυρος, δεν έκανε marketing όπως ο Χριστός. Δεν γνώριζε κανείς μας, γιατί ήμασταν νέα παιδιά τότε. Τι εστί Γανωτής, δηλαδή το ότι τον είχε καλέσει ο Χριστόδουλος να διδάξει την αρχαία ελληνική, γιατί είναι εξαιρετικός φιλόλογος στους ιερείς. Ότι έγραφε ύμνους, ότι είχε γράψει δεκάδες βιβλία, Ομήρου Οδύσσια, Ομήρου Ηλιάδα, είχε γράψει, τι να σας πω, είχε μια ζωή πριν τον γνωρίσουμε εμείς. Εμείς τον γνωρίσαμε γύρω στα 55, ναι, ήταν 56. Φανταστείτε τι είχε κάνει πριν. Δεν έκανε marketing καθόλου, δεν γνωρίζαμε εμείς τι είναι. Μέχρι σήμερα είπα στο διευθυντή μας, όταν πέθανε, όταν κοιμήθηκε ο Γανωτής, λέω, στο αφιέρωμα να πούμε ότι έκανε αυτά εκείνα, ο διευθυντής του ραδιοφώνου. Και λέει, δεν ήξερα ότι είχε κάνει τόσα πολλά. Δεν ξέραμε. Και εμείς ήδη, δηλαδή ψάχνοντας. Ακούγαμε όμως τον άνθρωπο και καταλαβαίναμε ότι πρόκειται για κάτι ιδιαίτερο, κάτι ξεχωριστό. Πνευματικά τον νιώθαμε. Εμείς τον μαθαίναμε από την αγάπη που μας είχε. Όταν μας έπαιρνε τηλέφωνο, όταν αρρωσταίναμε, όταν γεννούσαμε τα παιδιά μας, θα ερχόταν στο μευτήριο να μας δει, να βγάλουμε φωτογραφίες μαζί, να πάρει σε κάθε γιορτή, σε κάθε επέτειο που θυμόταν, στους γάμους μας ερχόταν, παντού. Και ξαφνικά βλέπουμε, ας πούμε, σε μία γωνία το Γανωτή να προσεύχεται, να έχει κατεβάσει το κεφάλι του κάτω και να μας αγαπάει κι άλλο κι άλλο. Όταν χάνουμε τις δουλειές μας, όταν ας πούμε μας απέλυαν από κάτι, από κάπου, από κάποιο χώρο, ο Γανωτής θα έπαιρνε τηλέφωνο και θα έλεγε, προσεύχομαι μέσα από την καρδιά μου να μην προλάβεις να στεναχωρεθείς. Αυτό δεν ήθελε καθόλου τη στεναχώρια, αυτά που, αν θυμάστε, έλεγε ο πατήρ Γεώργιος ο Γανωτής, ο γιος του, δεν ήθελε να στεναχωριόμαστε. Το θεωρούσε περιττό, άσκοπο. Δεν είχε ουσία αυτό και το καταλάβαινε. Θα μπορούσα να μιλάω ώρες, αλλά πρέπει να συμμαζέψω το μυαλό μου, να τα πάρω από την αρχή. Λοιπόν, γεννήθηκε σε ένα όμορφο χωριό του Πηλίου. Πολύ του άρεσε το Πήλιο, το αγαπούσε ιδιαίτερα. Οι γονείς του ήταν πάρα πολύ αγαπημένοι, η μητέρα του και ο πατέρας του. Και το έλεγε, αυτό το είχε ως πρότυπο. Τους είχε ως πρότυπο και με τον ίδιο τρόπο που εκείνος αγαπούσε μάλλον ο πατέρας του αγαπούσε την μητέρα του, με τον ίδιο τρόπο και φαντάζομαι ακόμη καλύτερο και πιο όριμο, αγαπούσε την γυναίκα του, την Κυραρίνη. Μάλιστα περηφανευόταν ότι την έκλεψε από τους Ναξιώτες. Οι Ναξιώτες είχαν μια φήμη ότι ο καλύτερος, ας πούμε, ο καλύτερος κλέφτης είναι και πιο καλός γαμπρός. Τα είχαν εκείνη την εποχή αυτά και σε μια ομιλία του, λοιπόν, είχαν μαζευτεί άνθρωποι από την Άξο και λένε, δεν ξέρετε όμως ότι εγώ σας ξεπέρασα όλους, γιατί σας έκλεψα το πιο όμορφο κορίτσι. Και ήταν η Κυραρίνη. Μας έλεγε συχνά, λοιπόν, πόσο σημαντικό είναι να αγαπιέται το ζευγάρι με έναν απλό τρόπο. Η μάνα του και ο πατέρας του ήταν φτωχοί άνθρωποι. Έπαιρναν, λοιπόν, φαγητό, τα παιδιά τους, μια κουβέρτα και πήγαιναν στο δάσος, στην εξοχή, την άπλωναν κάτω, τα παιδιά έπαιζαν μπροστά και θυμάμαι, λέει, τον πατέρα μου, ενώ εμείς παίζαμε στο δάσος, γυρνούσα και τον κοίταγα να έχει αγκαλιασμένη την μητέρα μου και να της τραγουδάει. Και εκείνη να τον κοιτάει με απίστευτη αγάπη. Αυτό έγραψε μέσα του, έγραψε για πάντα, έγραψε στη ζωή του ολόκληρη. Δηλαδή, όταν έχεις τέτοιους γονείς, πιστεύεις περισσότερο στο Θεό, νομίζω. Γιατί αφού βλέπεις πώς αγαπιούνται οι δικοί σου, λες, μ' αγαπάει ο Θεός. Πολύ σημαντικό. Και το έκανε και ο ίδιος όταν αργότερα παντρεύτηκε και νυμφεύτηκε την Κυραρίνη και με πόση αγάπη πάντοτε
με πόση τρυφερότητα της φερόταν. Δεν μπορείτε να φανταστείτε. Και τα παιδιά βέβαια έβλεπαν αυτό. Αυτό ήταν το πρότυπο του. Τα παιδιά του γανοτή, τα εγγόνια του γανοτή και τα δυσέγγονά του μετά έβλεπαν ένα γανοτή που αγαπούσε τόσο πολύ τη γυναίκα του, τόσο πολύ την οικογένειά του. Ήταν μια πολύ δυνατή εικόνα που μεταφέρει και αυτό μας το έλεγε, όχι για να μας πει ότι είμαι κάποιος, αλλά για να μας πει ότι αυτό μπορείς να το μιμηθείς. Θα κάνει καλό, γιατί νοιαζόταν πάρα πολύ για όλους μας. Ήθελε έτσι να είμαστε. Στις ομιλίες του μιλούσε συχνά για το πώς πρέπει να αγαπιούνται οι άνθρωποι. Και όταν του έκαναν ερωτήσεις του τύπου να φερόμαστε δηλαδή καλά στη γυναίκα μας, να είμαστε ευγενικοί, η γυναίκα να είναι ευγενική απέναντι στον άντρα, έψαχναν οι άνθρωποι τρόπους. Και αυτά τους τα απέρριπτα αμέσως. Δεν είναι θέμα τρόπου. Αυτό δεν γίνεσαι ξαφνικά να αγαπάς τον άλλον μέσα από ένα τρόπο. Η αγάπη, έλεγε, μάλιστα σε μια τελευταία του ομιλία, είναι, και το έλεγε και χαιρόταν γιατί είχε βρει αυτή την εικόνα, η αγάπη λέει είναι, ξέρετε πως είναι βρε παιδιά, λέει, να βγαίνει από το τσιμέντο, να έχει φυτρώσει ένα σπόρος εκεί και να, πέρα από κάθε αντιξότητα, το λουλούδι να βγαίνει από το τσιμέντο και να ανθίζει. Αυτό είναι η αγάπη. Μη γυρεύετε να σας πω τρόπους. Ο τρόπος είναι πάρα πολύ ένα πράγμα που δεν έχει αξία. Εντάξει, έχει αξία να είμαστε ευγενικοί, μια μικρή αξία, αλλά η αγάπη είναι άλλου είδους, άλλης διάστασης πράγμα. Έλεγε λοιπόν για την μητέρα του και τον πατέρα του ότι μάλωναν και αυτοί σαν άνθρωποι που ήταν. Όταν τελείωνε το μάλωμά τους λοιπόν πήγαινε ο τρυφερός ο σύζυγος στην γυναίκα του και έλεγε «Έλα ρε γυναίκα, τώρα έλα να σου πω, να πούμε κάτι». Πετάει ο γάιδαρος. Τώρα τα παιδιά εκεί και το έβλεπαν όλα αυτά. Πετάει ο γάιδαρος. Και απαντούσε η γυναίκα του. Πετάει άντρα μου ο γάιδαρος. Πετάει και σαμαρωμένος. Δηλαδή, ότι η σημασία έχει όχι να υποκύψω σε αυτό που θα πει ο άντρας μου, αλλά από την αγάπη που του έχω, να πούμε πάει στο καλό, πάει πίσω το μάλωμα. Δεν έχει να κάνει. Όταν αγαπιόμαστε τα πετάμε αυτά τα πράγματα, τα ξεπερνάμε, έτσι δεν κάνουμε και με τα παιδιά μας, με όλους τους ανθρώπους. Αυτά λοιπόν τα είχε έγνοια και μας τα δίδασκε σε κάθε περίσταση, σε κάθε ομιλία του, σε κάθε εκπομπή του, σε κάθε κουβέντα του μαζί μας, έστω και μέσα από το τηλέφωνο. Έλεγε μάλιστα ότι ο πατέρας του αγαπούσε πολύ να λέει ότι είναι αρετή η σαχλαμάρα. Άρεσε του γανοτή να ξαφνιάζει. Λέω, πώς η σαχλαμάρα είναι αρετή? Βέβαια, λέει. Η αρετή της σαχλαμάρας είναι μεγάλη υπόθεση. Όχι βέβαια σε ό,τι αφορά την πίστη μας. Αυτά είναι απαγορευτικά. Αλλά η αρετή της σαχλαμάρας είναι ότι να μην παίρνουμε πολύ στα σοβαρά. Πάρα πολύ στα σοβαρά ορισμένα πράγματα. Και να μην τα διωγγώνουμε στο κεφάλι μας, να μην τους δίνουμε διαστάσεις που δεν χρειάζεται, να τα αφήνουμε να περνάνε, να πάμε παρακάτω, να κάνουμε ένα αστείο, να πούμε κάτι ελαφρά ειρωνικό και να το προσπεράσουμε. Έτσι η ζωή περνάει καλύτερα, περνάει πιο όμορφα και πας πιο κοντά στο Θεό, σου φεύγουν τα παράπονα. Και έλεγε καμιά φορά, θέλεις να σου πω ένα κόλπο, να έρθει το Άγιο Πνεύμα κοντά σου? Ναι. Μην παραπονιέσαι ποτέ. Μην έχεις ούτε ένα παράπονο. Λέω, έτσι εύκολα? Χαχά, μου λέει, δεν είναι τόσο εύκολο. Δεν είναι εύκολο. Για δοκίμασε να το κάνεις, αλλά αν τα καταφέρεις, τότε έρχεται η Βασιλεία του Θεού μέσα στον άνθρωπο. Αυτά για τις βοήθειες που μας έδινε. Σας είπα για λίγα λόγια για το πώς γεννήθηκε και για τους γονείς του. Και σε αυτό το σημείο θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό να σας πω και λίγα λόγια για το πώς τελείωσε η βιωτή του εδώ, στη γη. Γιατί καλό είναι το πώς γεννιόμαστε, πολύ καλό να βλέπουμε πώς ένας άνθρωπος ζει, αλλά είναι καθοριστικό να βλέπουμε και πώς τελειώνει.
Γιατί από αυτό φαίνεται πώς πραγματικά έζησε. Ποτέ του δεν διαμαρτυρόταν για τους πόνους που είχε. Και είχε αρκετούς. Όταν το έλεγα τι κάνετε κύριε Γανωτή, στο τέλος, ας πούμε, τον τελευταίο χρόνο που είχε πολλά βάσανα και πήγαινε συχνά στο νοσοκομείο, σκανδαλωδώς καλά. Και το έλεγε με όλη του την καρδιά, σκανδαλωδώς καλά. Δεν ήταν καθόλου καλά. Αλλά εκείνος ένιωθε μια χαρά. Ένιωθε ότι εφόσον είμαι ακόμη ζωντανός και μπορώ να σηκώνω τα χέρια μου στο Θεό και να του προσεύχομαι και σε ένα λάκκο να με βάλουν, είμαι χαρούμενος. Όσο το κάνω αυτό είμαι πολύ χαρούμενος. Και το εννοούσε. Λοιπόν, στο τέλος βρέθηκε στο νοσοκομείο και δεν χρησιμοποιούσε ποτέ τη φήμη του. Και ήταν μεγάλη η φήμη του. Τον ήξερε όλος ο κόσμος. Το μισούσε αυτό. Το έβρισκε ανάξιο λόγου. Ήταν μέσα στο νοσοκομείο και δεν γνώριζαν οι γιατροί ποιον έχουν. Ένας από τους διευθυντές ήταν πολύ καλός του φίλος. Δεν τον είχε ειδοποιήσει. Και ο άνθρωπος βίωνε τις τελευταίες του μέρες. Ήταν Σάββατο όταν πήγα να τον δω. Κρυφά, τι να σας πω, ήταν δύσκολο και με τον κορονοϊό. Είχα κάνει το τεστ και πήρα και μια γλάστρα με μαργαρίτα να τον δω. Βέβαια δεν επιτρεπόταν και ήταν σε ένα δωμάτιο με άλλους 4-5 ανθρώπους, ο ένας πάνω στον άλλον. Μόλις με είδε χάρηκε και σηκώθηκε στη μέση του. Οι άλλοι μου είπαν πάρτε το λουλούδι απ' έξω, βγάλτε το. Και λέει θα την πάρουμε και έκοψε ένα κλαδάκι με μαργαρίτες και του τις έδωσα να δείτε τη χαρά που έκανε με τις μαργαρίτες. Του λέω πλάκα του έκανα, του λέω ήρθα να σας πάρω συνέντευξη κύριε Κώστα. Παρών, πάντα έτσι έλεγε, παρών. Λέω πλάκα σας κάνω. Α, καλά, αλλά αν ήθελες ό,τι θέλεις. Δηλαδή δεν έλεγε όχι αυτό το πράγμα, ποτέ όχι. Εγώ όμως ήθελα να στιευτώ, να μην είναι όλο έτσι βαρύ, γιατί ήταν πολύ βαρύ. Δεν ήταν ο άνθρωπος. Του λέω τι κάνετε εδώ, πώς είστε. Δυσκολεύομαι. Αργότερα έμαθα ότι είπε στο Στέφανο, αν πονάω πάρα πολύ Στέφανέ μου, του είπε. Αν ο πόνος πατέρα είχε αστέρια, πώς τα λένε για το στρατιώτη, τι θα έλεγες ότι ήταν. Θα έλεγα ότι ήμουν στρατηγός. Άρα φανταστείτε πόσο πόνο είχε. Παρόλα αυτά δεν ζήτησε εξυπηρέτηση από κανέναν γιατρό. Τυχαία έμαθε ο διευθυντής ότι είναι ο Κωνσταντίνος Γανωτής σε αυτό, ο διευθυντής του νοσοκομείου, ότι είναι ο Γανωτής εκεί. Γιατί δεν μιλούσε όμως. Να σας πω γιατί δεν μιλούσε. Πάντοτε ήταν έτσι. Ποτέ δεν ζήταγε χάρη. Όχι γιατί νόμιζε ότι από υπερηφάνεια ή γιατί νόμιζε ότι εκείνος κάποιος είναι ή ότι θα τον βοηθήσει εκείνον ο Θεός επειδή προσεύχεται. Αλλά γιατί είχε μία ισορροπία όσον αφορά τους άλλους ανθρώπους. Έλεγε, εάν ας πούμε ο διευθυντής ή οι γιατροί ασχοληθούν με μένα, δεν θα ασχοληθούν με τους άλλους ασθενείς οι οποίοι έχουν ανάγκη. Θα πάρω δηλαδή τη σειρά κάποιου. Και αυτό δεν το ήθελε. Αυτή ήταν η ερμηνεία. Και το έκανε για όλους. Για τα παιδιά του, για τον εαυτό του, για τη γυναίκα του. Ήταν απίστευτος σε αυτό. Ήταν αληθινός άνθρωπος. Ήταν πραγματικά άγιος άνθρωπος. Ευτυχώς τυχαία έμαθε ο διευθυντής ότι είναι ο Γανωτής μέσα και του κάνουν εξετάσεις. Ξανά εξετάσεις, βλέπουν την κατάσταση δυστυχώς δεν ήταν αναστρέψιμη και το μόνο καλό που του έκαναν ήταν να πούν στα παιδιά του πάρτε τον να φύγει ήσυχα στο σπίτι του. Και έτσι έγινε, πήγε στο σπίτι του και έφυγε στην αγκαλιά της οικογένειάς του ανάμεσα στα πολλά παιδιά του και στα εγγόνια του. Και έτσι εμείς μάθαμε πως έφυγε από τη ζωή πλέον μέσα από την οικογένειά του.
θεωρώ τον πολυτιμότερο θησαυρό της ζωής μου όταν έφυγα από το θάλαμο του νοσοκομείου και πριν κλείσω την πόρτα ότι με σταύρωσε ξανά και γύρισε το πλευρό του να ξεκουραστεί στο κρεβάτι του. Ήταν πνευματικός άνθρωπος, ο οποίος δεν λιποτακτούσε ποτέ από κανέναν αγώνα. Αυτό ήταν μέσα στη φύση του, αλλά αγωνιούσε γι' αυτό, δηλαδή το έκανε συνειδητά. Τον αγώνα τον έκανε συνειδητά. Και όταν μετά από κάποιες, ξέρετε, εκπομπές που με ενθουσίαζαν όσα έλεγε και εμένα και τους ακροατές, του έλεγα πώς θα γίνει, κύριε Γανωτή, όλα αυτά που λέτε, να τα θυμάμαι μέσα μου και να τα κάνω, να τα αφομοιώσω και να μην τα ξεχάσω μετά. Γιατί έλεγε συγκλονιστικά πράγματα. Και ήξερα ότι τα ζούσε και γι' αυτό γίνονταν ακόμη πιο συγκλονιστικά. Μου έλεγε λοιπόν, ξέρεις, όταν βρίσκουμε ένα θησαυρό μέσα σε ένα μπαούλο, τι κάνουμε? Τον προστατεύουμε. Κλείνουμε το καπάκι του και προσπαθούμε να το χώσουμε κάπου να μην το κλέψουν άλλοι. Και να μην φθαρεί. Αλλά έχουμε έγνοια γι' αυτό, έχουμε συνείδηση γι' αυτό το θησαυρό, τον σκεφτόμαστε συνέχεια. Έτσι κι εσύ, ό,τι πολύτιμο θεωρείς για τον εαυτό σου, για την ψυχή σου, για την ένωσή σου με το Θεό, να το έχεις στην έγνοια σου συνέχεια, σαν ένα θησαυρό. Έτσι, το χρυσάφι σου, πώς θα το προστάτευες? Έτσι να προστατεύεις και τις μνήμες, τις αναμνήσεις. Ήταν ο ίδιος ένας θησαυρός. Αλήθεια ήταν ένας θησαυρός. Τι να σας πω, τι να πρωτοθυμηθώ? Πρέπει να πω για την ιστορία, αφού λέμε την ιστορία του τώρα, πώς γεννήθηκε, πώς μεγάλωσε, πώς παντρεύτηκε, πώς έφυγε από την ζωή, με φοβερή αξιοπρέπεια, σαν ένα γνήσιο παιδί του Θεού. Να θυμηθούμε λοιπόν και ως άνθρωπος αυτά που είπα στον πατέρα Ανάργυρο, ότι θα ήθελα να μοιραστώ στιγμές του μέσα στο ραδιόφωνο που έδειχναν και πάλι και πολλάκι στην αξία του. Καταρχάς, η πρώτη συνέντευξη που έγινε ανάμεσα σε μένα και το Γανωτή ήταν να μου πάρει εκείνο συνέντευξη όταν ήμουν 20 λίγα και είχα μόλις γυρίσει από την Αφρική. Είχα καθίσει γύρω στα 2 χρόνια συνολικά στο Ιεραποστολικό Κλιμάκιο στο Κονγκό, στο Νότιο Κονγκό, και είχαν φοβερές εμπειρίες και τέλος πάντων ο Κωνσταντίνος Γανωτής τότε λέει θέλω αυτή την κοπέλα να τη φέρετε εδώ να της κάνουμε συνέντευξη. Η αλήθεια είναι ότι άρθρωσα ελάχιστο λόγο, πολύ λίγο. Είχε τόσο ενθουσιαστεί από κάθε πρόταση που έλεγα και την έκανε θεολογία ολόκληρη, αφού καθόμουν και τον κοίταγα και έλεγα τι ωραία πράγματα που γίνονται στην Ιεραποστολή. Ήταν αστείο, εκείνος το αντιλαμβανόταν πολύ περισσότερο από μένα, γιατί είχε πνευματική ζωή, είχε πνευματικότητα. Του είπα λοιπόν, και ήταν ένα θαυμάσιο περιστατικό, σε εκείνη την εκπομπή, περιέγραφα για ένα παιδάκι, το οποίο δεν ήξερε, δεν ήταν πλούσιο, δεν είχε τη δυνατότητα. Πλούσιο σημαίνει να έχεις τη δυνατότητα, ας πούμε, να φας κρέας ή να πάρεις ένα μουσικό όργανο. Το παιδί αυτό είχε ένα μαυράκι, ένα αφρικανάκι, είχε την ικανότητα να παίζει μουσική. Πώς είχε φτιάξει από ξύλο, από ένα δέντρο, ένα μουσικό όργανο, ας πούμε, ένα μπάντζο, έτσι λεγόταν αυτό σχέδιο, και είχε πάρει πετονιά που ψαρεύουν στη λίμνη, τις είχε μαγκώσει τις νότες και έπαιζε πάρα πολύ ωραία. Εγώ λοιπόν το είχα ηχογραφήσει τότε με ένα μικρό κασετοφωνάκι και το έβαλα στην εκπομπή αυτή που μου πήρε συνέντευξη, το έβαλα να τα ακούσουν οι ακροατές από το ραδιόφωνο. Ενθουσιάστηκε λοιπόν ο Στέφανος ο Γανωτής, ο γιος του, τότε ήταν 15 χρονών, και άλλοι άνθρωποι, και μαζεύουν χρήματα, κυρίως όμως ο Στέφανος μάζεψε χρήματα, να πάρουμε ένα μπάντζο και την επόμενη φορά που θα κατέβαινα στην Αφρική σε κάνα 2 μήνες, να το πάρω μαζί μου να το δώσουμε ως δώρο σε αυτό το παιδί.
Έτσι έγινε, μου φέρνει λοιπόν ο γανωτής τον μπάντζο μέσα σε μια θήκη, χαρούμενος, πάντα ενθουσιασμένος. Να, έλα, πάρ' το και το πήρα εγώ. Αργότερα κατέβηκα στην Ιεραποστολή, το έδωσα στο παιδί, τέλος πάντων έγιναν πολύ όμορφα πράγματα με αυτό το μπάντζο. Αργότερα μου είπε ο Στέφανος ο γανωτής, ξέρεις ποιος το έφτιαξε αυτό το μπάντζο? Λέω, ποιος, δεν ξέρω. Ένας οργανοπαίκτης, ο Ξηρός. Ο άνθρωπος που όλοι γνωρίζουμε, έτσι, στη φυλακή. Πριν μπει όμως στη φυλακή. Και όμως ένας άνθρωπος σαν τον Ξηρό έφτιαξε ένα όργανο και μέσω μιας εκπομπής, δηλαδή είναι φοβερά σενάρια όλα αυτά, να έχετε ελπίδα. Η ζωή έχει απίστευτα σενάρια. Κανένα κινηματογραφικό έργο δεν μπορεί να τη συναγωνιστεί. Όλα αυτά εξαιτίας ενός ανθρώπου, έτσι. Ενός ανθρώπου. Και βέβαια με τη βοήθεια του Θεού. Ο γανωτής λοιπόν μέσα στην πορεία έκανε πάρα πολλές εκπομπές. Τον είχε καλέσει ο Ιγνάτιος να φτιάξουν μαζί μια εκπομπή, που ήταν τότε ο Ιγνάτιος ο νυν Βόλου, ο νυν Μητροπολίτης Βόλου. Τον είχε καλέσει να κάνουν πολλές εκπομπές και πάντοτε ανταποκρινόταν ο γανωτής σε αυτά. Μια φορά, στο τέλος, τα τελευταία 10 χρόνια, είχα την ευλογία να είναι στην εκπομπή μου, να του παίρνω μία φορά την εβδομάδα, γιατί ήταν καθημερινή εκπομπή, μία φορά την εβδομάδα λοιπόν, του έπαιρνα συνέντευξη, κανονίζαμε το θέμα, πάντα με εξέπλητε, τηλεφωνικά, γιατί πια δεν μπορούσε να έρχεται στο σταθμό. Και έκανε και εκείνος κάθε Δευτέρα μια άλλη εκπομπή δική του, στην οποία εγώ του έκανα ερωτήσεις. Λεγόταν «Ελάτε να ακούσετε παιδιά». Αυτός ήταν ο τίτλος της εκπομπής της δικής του. Μια μέρα λοιπόν ηχογραφούμε. Ο ηχολήπτης κάνει λάθος και επί 20 λεπτά ο γανωτής μιλούσε στον αέρα, χωρίς να ηχογραφείται. Κύριε γανωτή, του λέω, δυστυχώς, εγώ πανικόβλητη και στεναχωρημένη, γιατί ο άνθρωπος ήταν μεγάλος. Έτσι, τότε να ήταν 87-88 χρονών, τον είχαμε να μιλάει 20 λεπτά. Κύριε γανωτή, συγγνώμη, αλλά... μη σε νοιάζει, πάμε από την αρχή πάλι, έλα, πες μου πότε να ξεκινήσουμε. Λέω, βεβαίως. Δεύτερη φορά. Αρχίζει να μιλάει, στο 4ο πάνω, βλέπω τον ηχολήπτη να πιάνει το κεφάλι του, λέει, δεν μπορείς να φανταστείς, τελείωσε ο χώρος, ο αποθηκευτικός χώρος. Πώς να του το πω, λέω, κύριε γανωτή, χίλια συγγνώμη, έλα, μη σε νοιάζουν αυτά, βρε παιδί μου. Λέει, πάμε, και τρίτη φορά. Τι να σας πω, ήταν σαν να τον δοκίμαζε κάτι και η τρίτη φορά, στην αρχή της, ας πούμε, στα 10 πρώτα λεπτά, κάτι συνέβη και μάλλον ήταν για δικό μας μάθημα και για να το μεταφέρω τώρα σε εσάς. Ήταν απίστευτο. Δηλαδή, εγώ είχα κουραστεί πια και του λέω, να σας ρωτήσω κάτι, δεν εκνευριστήκατε? Όχι βρε παιδί μου, λέει, αυτά δεν είναι για να εκνευριζόμαστε. Δεν με πειράζουν εμένα αυτά, αλλά και ούτε και εσένα να σε πειράζουν. Να μην δίνεις σημασία σε αυτά, να τα έχεις υπομονή και να τα ξεπερνάς και να πηγαίνεις παρακάτω. Ήταν ένα από τα ωραιότερα μαθήματα για υπομονή στη ζωή μου. Δεν ξέρω πόσο θα με βοηθήσει στη συνέχεια της ζωής μου, αλλά εκείνες τις μέρες ήμουν καλά. Δεν ξέρω αν ο θησαυρός που μου έδωσε φυλάχτηκε καλά, όμως θα ήθελα πάρα πολύ να το κάνω αυτό. Κάποια στιγμή αποφάσισε να σταματήσει τις εκπομπές. Τον έβαλα να γράψει για τους Κέλτες Αγίους, να κάνει παραμύθια, να γράψει όχι μόνο παραμύθια για τους Κέλτες Αγίους, αλλά και τις ακολουθίες. Οπότε τα παιδιά του είπαν και η γυναίκα του, πρέπει να αφαιρέσεις κάτι. Λέει λοιπόν, ό,τι είχα να πω στο ραδιόφωνο το είπα. Ας σταματήσουμε τώρα. Κανείς δεν το κάνει στο ραδιόφωνο, αυτό πρέπει να ξέρετε. Οι περισσότεροι που εργάζονται στο ραδιόφωνο ή στην τηλεόραση θέλουν μέχρι τελευταία στιγμή να είναι εκεί, όλοι μας. Έτσι. Δεν τον ενδιέφερε καθόλου. Δεν είχε καμία πραγματικά καΐλα να φαίνεται στον κόσμο.
θα ξεκουραστώ κιόλας, παιδί μου. Εμένα με έζωσαν τα μαύρα φίδια. Λέω τώρα, γιατί οι εκπομπές του ήταν διαμάντια οι τελευταίες, μία και μία τα τελευταία χρόνια. Έπρεπε να βάλω τα μεγάλα μέσα. Ήξερα λοιπόν ότι οι μοναχοί της Μονής Γρηγορίου στο Άγιον Όρος τον άκουγαν ανελιπώς. Ανελιπώς. Περίμεναν σαν παιδάκια να ακούσουν το γανωτή κάθε Δευτέρα που είχε εκεί, κάθε Τετάρτη σε μένα, στη δική μου εκπομπή. Μου το είχαν πει οι ίδιοι. Παίρνω λοιπόν Άγιο Όρος, παίρνω τον πατέρα Νικόλαο Γρηγοριάτη, του λέω το και το, πάτερ Νικόλαε. Τι λέτε, κυρία Σοφία, θα πάρω ευλογία από τον ηγούμενο, τον καινούριο ηγούμενο, μετά που είχε κοιμηθεί ο Γιώργος Καψάνης, και του λέει κάνε ό,τι μπορείς, του λέει ο ηγούμενος του πατρός Νικολάου. Ό,τι μπορείς να μην σταματήσει. Του γράφει λοιπόν ένα γράμμα, και μετά θεωρεί ότι είναι καλύτερο να πάει στο σπίτι του. Ο γανωτής μόλις έμαθε ότι έρχεται ο πατήρ Νικόλαο στο σπίτι του, λέει ξέρεις γιατί έρχεται, λέω όχι δεν ξέρω, κάτι υποψιαζόταν. Πάει ο πατήρ Νικόλαο στο σπίτι, κάθεται και του βγάζει το γράμμα, το αφήνει, του λέει δεν θέλω κι εγώ, και σας μιλάω εκ μέρους όλων στο μοναστήρι, δεν πρέπει να σταματήσετε. Εμείς σας ακούμε. Μα εσείς είσαστε καλογέρια. Εσείς είστε μοναχοί. Εμείς πρέπει να ακούμε εσάς. Εσείς ακούτε εμένα. Ναι, εμείς θέλουμε και έχουμε και την εντολή να κάνει την υπακοή από τον ηγούμενο. Όταν άκουγε για υπακοή τώρα ο γανωτής, δεν υπήρχε περίπτωση να κάνει πίσω. Οπότε είχαμε ξανά τον αείμνηστο πλέον γανωτή για λίγα χρόνια ακόμη, 5-6 χρόνια μέχρι τελευταία, δηλαδή έκανε εκπομπές μέχρι να μπει στο νοσοκομείο. Γιατί με είχε έγνοια και εμένα και τους ακροατές. Σε έχω έγνοια και τους έχω και τους ακροατές έγνοια. Και μετά μπήκε στο νοσοκομείο και έτσι δεν είχαμε πλέον άλλη εκπομπή. Και είναι για μας μια μεγάλη έλλειψη. Ωστόσο, έχουμε την ευλογία και σε συνεννόηση και με τον διευθυντή μας του ραδιοφώνου, όλα αυτά τα χρόνια, όλο αυτό το αρχείο δεν θα πάει χαμένο, δεν μπήκε μόνο μία φορά, θα το βάζουμε και πάλι και πολλάκις και όλοι ωφελούμαστε μέσα από αυτό. Θα μπορούσα να πω πάρα πολλά, νομίζω όμως ότι ο χρόνος έφτασε στο τέλος του. Θα ήθελα μόνο να... Έχει και άλλα, ναι. Λοιπόν, έχει και άλλη σελίδα. Να μην φτάσει στο τέλος, λίγο ακόμη. Λίγο ακόμη, λοιπόν, και να τελειώσουμε μετά. Είναι αστήρευτη πηγή ο γανωτής. Είναι αστήρευτη πηγή. Και τώρα και μετά θάνατον. Ήταν ένας Άγιος άνθρωπος, λαϊκός, Στάρετς, εμείς τον λέγαμε Στάρετς, ο Στάρετς γανωτής. Είχε πάει στο Εδιμβούργο, τον καλούσαν να πάει παντού, έτσι. Τη Κύπρο, τη Σκωτία, τη Γερμανία, του κάναν τα έξοδα και πήγαινε να μιλήσει στους Έλληνες στην Ομογένεια. Στο Εδιμβούργο λοιπόν είχε μεγάλη χαρά που πήγε και τους μίλησε. Μιλούσε στα ελληνικά, ήταν δεύτερες και τρίτες γενιές Ελλήνων και τέταρτες γενιές εκεί και στη Σκωτία και δεν καταλάβαιναν, οπότε υπήρχε κάποιος που μετέφραζε. Όταν τελείωσε λοιπόν και είπε ότι είχε να πει σε αυτούς τους ανθρώπους και τους είχε ενθουσιάσει, τους έδωσε κουράγιο, τον πλησίασε μία κυρία, όπως μου είπε, η οποία δεν ήξερε ελληνικά, ήταν πάρα πολύ μορφωμένη, καθηγήτρια, και άρχισε να του μιλάει στα αγγλικά. Ο γανωτής δεν ήξερε λέξη αγγλικών και του έκανε ερωτήσεις του τύπου, ας πούμε, μα τι λέτε τώρα, τι είναι η Ορθοδοξία, ας πούμε, τι είναι αυτά που μας λέτε, αλλά όχι με κακή διάθεση η γυναίκα, περισσότερο σαν απορία, αμφιβολία, γνήσια αμφιβολία. Και ο γανωτής
τις μιλούσε στα ελληνικά. Είχαν καθίσει οι δυο τους σε μια γωνία, τους έβλεπαν όλοι και απορούσαν, μα καλά, εκείνος τα μιλάει στα ελληνικά, εκείνη δεν ξέρει λέξη ελληνικών και μιλάει αγγλικά. Τι στο καλό λένε τόση ώρα. Όταν τελείωσε η συνομιλία, η γυναίκα ήταν αλλαγμένη. Το πρόσωπο της έλαμπε, είναι σαν αυτά που διαβάζουμε στα γεροντικά, έτσι, και θαύματα. Και αυτό μου το περιέγραψε και στο τηλέφωνο. Του λέω, καλά, πώς έγινε αυτό. Καλά, μην απορείς τώρα κι εσύ. Μέσα στην εκκλησία ήμασταν. Το Άγιο Πνεύμα, ό,τι θέλει κάνει. Παίρνει και λέει τα αγγλικά και τα μεταφράζει ελληνικά και αυτά είναι απλά πράγματα. Δεν είναι τόσο σημαντικά. Δεν το θεωρούσε σημαντικό ότι η γυναίκα... Ναι, εμείς το θεωρούσαμε πάρα πολύ σημαντικό πάντως. Ήταν πολύ σημαντικό. Έδειχνε τι μπορεί να γίνει έτσι, στη ζωή μας μέσα με τόση πίστη. Είχε καρατίων πίστη ο γανωτής. Μεγάλη πίστη, αληθινή πίστη. Και βλέποντας βέβαια αυτό το γεγονός και οι υπόλοιποι εκεί στο Εδιμβούργο θαύμασαν. Από τότε ήθελα να του κάνω τα εισιτήρια να πηγαίνει συνέχεια, αλλά λέει εγώ γέρασα, θα μείνω καμιά ώρα στο αεροπλάνο. Και έτσι βρήκαν τρόπο μέσω διαδικτύου να τους μιλάει. Και ήταν ενθουσιασμένος. Κοίτα, μου λέει, ήταν τόσο ενθουσιασμένος. Έχουμε, λέει, μια τηλεόραση, μου τη βάλανε εκεί τα παιδιά μπροστά, πατήσαν τα κουμπιά και τώρα με βλέπουν στο Εδιμβούργο. Δεν χρειάζεται ούτε να ταξιδεύω ούτε τίποτα. Και τους μιλάω και μ' ακούνε. Κοίτα, ήταν κατενθουσιασμένος με αυτό. Και με όλα της τεχνολογίας ήταν ενθουσιασμένος και δεν τα απέρριπτε ίσα ίσα. Πολλές φορές του έλεγα, πώς μάθατε να μιλάτε έτσι, κύριε Γανωτή. Μου λέει, μου έπιασε το κεφάλι ο Άγιος Πορφύριος, ο γέροντας Πορφύριος τότε, γιατί εγώ, λέει, έτρεμα να μιλήσω στον κόσμο. Δεν ξέρω αν πρέπει να τον πιστέψω, γιατί άλλοι μου είπαν μετά ότι όχι, ήταν δεινός ομιλητής από πάντα. Αλλά του είπε κάποτε ο Άγιος Πορφύριος, έλα εδώ, και του πιάσε το κεφάλι και προσευχόταν και του λέει, έλα να σε μάθω να μιλάς στον κόσμο, έλα να σε μάθω να διδάσκεις, να γίνεις καλός δάσκαλος και στα παιδιά και στους ανθρώπους. Και του πιάσε το κεφάλι, προσευχήθηκε και ο γανωτής λέει ότι από τότε και έπειτα έγινε ένας ομιλητής που πάντοτε προσευχόταν πριν μιλήσει. Είτε στο ραδιόφωνο, είτε στους ανθρώπους. Πιστεύω ότι κάθε στιγμή προσευχόταν ο γανωτής. Για κάθε ενέργεια της ζωής του. Και με αυτό φτάσαμε τώρα στο τέλος ενός μικρού αποσπάσματος, θα έλεγα, της ζωής του γανωτή. Όπου ακούτε γι' αυτόν, παρακαλώ, μαθαίνετε. Νομίζω ότι πρέπει να καταγραφούν αυτά τα πράγματα και να μην ξεχαστεί ο γανωτής. Ήταν στη ζωή μας ένας πολύτιμος θησαυρός. Ευχαριστώ πολύ και όλους εσάς και τον πατέρα Ανάργυρο που μου έδωσε αυτή τη δυνατότητα. Ναι. Ερωτήσεις. Αυτό που μου κάνει εντύπωση από την προηγούμενη δουλειά, είχατε πει για κάποιους ανθρώπους που παίρνουν τηλέφωνο και βρίζανε. Έναν τέτοιον άνθρωπο που άκουσε έναν Άγιο άνθρωπο και υπήρχαν άνθρωποι παρόλα αυτά που είχαν μένωση απέναντι μας. Ναι, ρωτάτε λοιπόν, ναι, αν είχαν μένος κάποιοι από τους ακροατές, ας πούμε, σε ομιλίες, βεβαίως είχαν μένος, όπως είχαν μένος απέναντι σε κάθε καλό άνθρωπο ή καλό Άγιο. Υπάρχει καλός Άγιος και κακός Άγιος, σε κάθε Άγιο, ας πούμε. Φανταστείτε τον Άγιο Νεκτάριο, τις συκοφαντίες υπέστη και άλλοι άνθρωποι που έχουν υποστεί έτσι βρισχές, κακή συμπεριφορά. Αυτό συμβαίνει. Συμβαίνει στους ανθρώπους. Δεν είναι αυτό το παράξενο. Όλοι έχουμε υποστεί τέτοια πράγματα, λίγο ή πολύ. Και οι κακοί άνθρωποι και οι καλοί άνθρωποι, αν υπάρχουν κακοί. Όλοι έχουμε υποστεί βρισχές. Το θέμα είναι πώς αντιδρούμε σε αυτές. Αυτό ήταν το θαυμαστό το οποίο έβλεπα στο γανωτή τότε. Ότι τον αντιμετώπισε όχι ως κάποιον που τον βρίζει, αλλά ως έναν άνθρωπο μάλλον που ήταν άρρωστος. Και ήθελε να τον
περιβάλλει με τη στοργή του, με την αγάπη του. Μήπως κάτι γίνει, μήπως μέσα του κινηθεί σε αυτόν τον άνθρωπο κάτι και δεν νιώθει απέναντι σε όλους, γιατί δεν ένιωθε αυτός ο άνθρωπος που τον έβριζε μόνο άσχημα απέναντι στο γανωτή. Φανταστείτε τι θα νιώθει απέναντι στους άλλους. Αυτό ήταν το θαυμαστό, νομίζω. Αλλά χαίρομαι που το ξανά πάμε και το θυμηθήκαμε. Ναι. Μάλιστα. Μέσα του πατέρα Ανάργυρο γνώρισα τον κύριο Γανωτή. Είχα πάει μια μέρα το πάρω στο σπίτι. Από εκεί και πέρα και είμαι πάρα πολύ καλή φίλη. Έλεγε ο φίλος μου Νίκος. Οποιαδήποτε στιγμή και που τον έπαιρνα τηλέφωνο, έλεγε έλα 9 η ώρα. Και καθόμαστε πριν 12 η ώρα, 1 η ώρα, και μετά θυμάμαι διάβαζε. Ναι, κοιμάμαι 4 ώρα. Και έγραφε τον υπόδειμο, τον Αγίου και όλα αυτές τις μεταφράσεις. Τι θα πω, αυτό που είπα, θα τα πω λίγο μπακάλικα όμως εγώ. Δεν μπορώ να τα πω σε εσάς, τα λέω λίγο μπερδεμένα. Μια χαρά τα λέτε. Ωραία. Θυμάμαι τότε η κυρία Ειρήνη μου λέει: του χρόνου δεν τον έχουμε τον κύριο Κώστα. Έδειχνε τόσο καλά ότι δεν είχε πρόβλημα και εγώ δεν το κατάλαβα καν. Και λέω: γιατί δεν τον έχουμε, κύριε Ειρήνη, τι είναι αυτά που λέτε. Είδατε, ναι. Και εγώ τελευταίο καιρό πήγα σπίτι. Σας θυμάμαι την περασμένη φορά, ναι, που ήσασταν εδώ. Ναι, και πάντα με καθοδηγούσε. Καμιά φορά ήμουν πολύ στεναχωρημένος, γιατί με το χωρισμό με το ένα με το άλλο, και μου έλεγε: βρε χάζε, μου λέει, εδώ σε αγαπάει ο Θεός, μου λέει, ψάχνεις την ανθρώπινη αγάπη. Με στήριζε πολύ. Επίσης, μια μέρα, ανακατεμένα το λέω, μου έρχεται στο μυαλό, ήθελε να πάει στην Γερμανία, κάπου θέλει να πάει. Ναι. Και ήταν η κυρία Ειρήνη, που είχε βγάλει γλυκό κτλ. Βρε Κώστα, του λέει, πού θα πας, το αεροπλάνο έχεις μεγαλώσει, έχεις κάνει. Ο Άγιος Πορφύριος λέει: θέλω να πάω. Θα πάω και θα έρθω μια χαρά. Και έτσι πήγε και έτσι μια χαρά. Μια άλλη στιγμή θυμάμαι, κάποιος με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει: ξέρεις τι, μου λέει, έχω κάτι εικόνες, να δώσω κάτι εικόνες, χάρτες κτλ. Έλα από εδώ πέρα. Λέω: θα έρθω και εγώ, θα έρθω και εγώ Κώστα μου. Του λέω: να σας δω κιόλας. Πάντα έβλεπα μια εικονίτσα που είχε του Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου, η οποία ήταν από ένα μοναστήρι. Και μ' άρεσε. Αλλά δεν του έλεγα: θέλω να την πάρω να την αγιογραφήσω ή τίποτα, γιατί ήξερα μου λέγε πάρτνα. Δεν είχα πει τίποτα. Μου λέει: όλες έχω δώσει. Αυτοί μου λένε για σένα. Δηλαδή και το ξέρε, όχι ότι κοίταζα περίεργα την εικόνα, απλά την είχα δει, ας πούμε, έτσι μια φορά. Τι άλλο να σας πω. Ήταν πάρα πολύ και με την κόρη μου τη μικρή, όταν ήταν το σπίτι που είχε κοιμηθεί ο κ. Κώστας, είχε η κόρη μου μικρή να το δει και τα λοιπά. Και κάποια στιγμή, όταν πλέον χωρίζω, γυρνάει και μου λέει το εξής: εγώ φταίω, μου λέει. Λέω: κύριε Κώστα, εσείς φταίτε, γιατί φταίτε εσείς, του λέει, κύριε Κώστα. Γιατί μου λέει δεν προσευχήθηκα όπως έπρεπε. Ήταν απίστευτο. Ήταν απίστευτο. Απίστευτο. Έπαιρνε ευθύνη πάνω του, αυτό, την ευθύνη των άλλων. Ναι, δεν προσευχήθηκα όσο έπρεπε. Έτσι νόμιζε. Και μάλιστα μου είχε πει και τον μακαριστό τον Καλίνικο, και μιλάγαμε και τα λοιπά. Είχε προβλήμα τότε, βρε Κώστα, του έλεγε, ας πούμε, ήταν χάλια. Πώς θα τα βγάλω πέρα. Και του έλεγε, μου λέει, Κώστας, πρέπει να τα βγάλεις όλα πέρα, μια χαρά θα γίνουν. Και του έδινε κουράγιο, πολύ κουράγιο το έδινε. Έτσι. Μου λέει και μια ιστορία για τον, και λέω αυτό και τελειώνω και σας κούρασα, μια ιστορία για τον κύριο Σπύρο, μου έλεγε, που ήταν τεραπληγικός. Δεν ξέρω αν την είχε πει στο ραδιόφωνο, είχε μιλήσει πάντως. Μιλούσε για τον Σπύρο αρκετές φορές σε διάφορες εκπομπές. Τον αγαπούσε πολύ, πήγαινε και τον έβλεπε. Ναι. Μέχρι σχεδόν τώρα. Μάλιστα τον πύργο, δεν ξέρω αυτό αν το είχε πει. Είχε μαζέψει λεφτά να πάει μεταξύ στον πύργο που ήταν οι γονείς του, οι οποίοι χτύπησε το κουδούνι, που το είχε πει αυτό ο κ. Κώστας, και δεν το ανοίξανε. Και γύρισε και μάλιστα μου είχε πει μια ιστορία με δικηγόρο, εδώ στη Ζωδόχου πηγή, δεν ξέρω αν σας το είχε πει εσάς. Δεν θυμάμαι. Ακούω τις εκπομπές σας, ανέβαινε στις καλοπατάκες της Ζωδόχου πηγής και έλεγε, ας πούμε, στον κόσμο δεν υπάρχει Θεός, ήταν νέος δικηγόρος. Δεν υπάρχει Θεός και αυτά και τα λοιπά και τα λοιπά. Και όπως ήταν στο καροτσάκι ο κύριος Σπύρος, που λέει, να, παραμερίσει τον κόσμο και λέει, για πες μας εσύ, γιατί σε έκανε έτσι ο Θεός. Και όπως ήταν, γυρνάει και λέει, ο κύριος Σπύρος όπως ήταν έτσι, για να τον λατρεύω. Εκείνη τη στιγμή φεύγει τρέχοντας ο δικηγόρος
Τα έχει πει αυτό και ο Σπύρος. Και ξαναγυρνάει μετά από 2-3 μήνες, δεν ξέρω αυτό, το έχει πει. Όχι. Και ξαναγυρνάει ο δικηγόρος μετά από 2-3 μήνες στον κύριο Σπύρο και μάλιστα ήταν έτσι στα χεράκια του και όπως ήταν και του λέει: εσύ μου άλλαξες όλη μου τη ζωή. Απίστευτο. Ναι. Και μου έλεγε τις ιστορίες. Όπως ας πούμε, την φορά πήγε και του έλεγε: βρε Κώστα, του λέει, ξέρεις γιατί με έχει κάνει έτσι με ένα χωρίς πόδια που δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Μπορώ να είμαι και δολοφόνος, του λέγε. Ναι. Και το είπε το τσιγάρο, μπορεί και το βάζει στο στόμα. Ναι, αυτό. Ο άνθρωπος που συχαινόταν το τσιγάρο, ο γανοτής, το συχαινόταν πάρα πολύ το τσιγάρο. Ήταν στον μόνο που κρατούσε το τσιγάρο στο Σπύρο να το καπνίσει. Αυτό εμένα με σόκαρε. Ναι. Καθόλου δεν είστε. Πήγαινα καμιά φορά όταν έφυγα μάλιστα, φύλακε της κυρίας δίνει το χέρι και του κυρίου Κώστα. Και το έπαιρνε το δικό μου το χέρι εκείνη τη στιγμή, πάω και μου φυλάει το χέρι. Λέω: κύριε Κώστα, τι κάνετε το χέρι το δικό μου φυλάτε, λέω. Εσύ μου λες πολλά προβλήματα. Μου λέω: εγώ δεν προβλήματα, εγώ τη γυναίκα μου τα έχω όλες. Εσύ μου λέει τραβάς τα προβλήματά σου. Πάντα έτσι έβλεπε. Ναι. Πάντα έτσι ήταν. Ναι. Πάντα έβλεπε πάντα τον εαυτό του τον έβλεπε ευνοημένο. Και ένιωθε τον πόνο των άλλων. Αυτό που λέτε για τον Καλίνικο, μετά ένας άλλος δεσπότης τον πήρε τηλέφωνο μια μέρα και του λέει τότε με τη μισθοδοσία των ιερέων, πάτερ, που διακυβευόταν αν θα πληρώνονται, αν θα βγει νόμος να πληρώνονται οι ιερείς, να μην πληρώνουν, τώρα κοντά στα τελευταία χρόνια. Και τον πήρε ένας δεσπότης λοιπόν και του λέει: Κώστα, τι θα γίνει, τι θα κάνω με τους ιερείς μου, πώς θα γίνει. Και του λέει ο γανοτής: τι νοιάζεσαι για τους ιερείς σου, βρε παιδάκι μου. Λέει, πιο πολύ νοιάζεσαι εσύ για τους ιερείς από ότι ο Θεός για τους ιερείς. Άστους, μη φοβάσαι. Αλλά ήταν πραγματικά σε αυτό. Ο δεσπότης δεν τον πίστεψε βέβαια. Σου λέει ο γανοτής είναι που τα λέει έτσι παραμυθένια, αλλά τελικά ο γανοτής είχε δίκιο. Και πολλά πράγματα που ρώταγα, συγγνώμη διακόπτω, μου λέει στο πατήρα Νάκη θα πας, στο πνευματικό σου. Δηλαδή δεν μου απαντούσε όλα. Ήταν στιγμές που έλεγε θα πας λέει στον Πανάδη. Έτσι. Στους μνηνάγιους ανθρώπους που έλεγε. Φοβάσαι που φοβάσαι. Η επόμενη ερώτηση ήταν, ναι, ποιος ήταν εδώ. Αλλά ναι. Είναι πολλά πράγματα που υπάρχουν. Είναι νόστιμα η αλήθεια όλα αυτά εδώ, αδέλφια. Μας αρέσουν. Τόση ώρα που μιλούσατε, μου δώσατε την εντύπωση ότι μιλάτε για τον πατέρα σας. Θέλω να μου πείτε, αν είναι αυτό, πώς αισθάνεστε τον Κώστα Γανωτή μέσα σας μετά την κίνησή του. Με τσακώσατε. Έτσι. Ναι. Έχετε δίκιο, ξέρετε, με βάλτε να σκεφτώ κάτι που απλά το ζούσα, χωρίς να το μεταφέρω. Ναι, ήταν για πολλούς από εμάς, ήταν ένας πατέρας. Ένας πνευματικός πατέρας. Όχι κατά σάρκα, δεν θα μπορούσε να είναι, αλλά ίσως πολλές φορές και για κάποιους ανθρώπους ήταν πιο πολύ πατέρας από ότι ο κατά σάρκα πατέρας μας και για κάποιους ανθρώπους. Για μένα όμως ήταν πάρα πολύ δυνατός ο δεσμός μαζί του. Σήμερα πονάω που δεν είναι εδώ για να τον πάρω τηλέφωνο και να του μιλήσω. Τον έκλαψα, τον πένθησα, όπως εκείνος ήθελε να πενθούμε. Δηλαδή το θεωρούσε, αυτό το θυμάμαι, το θεωρούσε κανιβαλισμό να μην πενθούμε, να μην κλαίμε, να μην... δηλαδή αυτό ήταν και σε εκπομπές του, αν θυμάστε, όποιοι έχετε παρακολουθήσει, το έλεγε και σε εκπομπές αυτό, να πενθούμε. Όχι βέβαια μέχρι να πάθουμε κάτι, να πενθούμε και μετά να γινόμαστε καλά. Τον πένθησα λοιπόν, νομίζω, και σήμερα είναι σαν να είναι ζωντανός μέσα. Σκέφτομαι τις συμβουλές του, όπως ένας πολύ αγαπημένος μας άνθρωπος, ένας πολύ αγαπημένος πατέρας, ο οποίος έδινε
ήταν εκεί, νοιαζόταν για μας. Μου λείπει, αλλά είναι πάντα εκεί, είναι σαν να έχω αφομοιώσει μέρος από την ψυχή του. Αλλά αυτά δεν περιγράφονται ακριβώς. Προσπαθώ ανθρωπίνως, αλλά εσείς έχετε καταλάβει τι εννοώ. Έτσι, ναι. Θα συμπληρώσω αυτό που ρώτησες. Έχετε χαθεί να έχετε κάποιο πρόβλημα και να λέτε, σαν να προσέχεστε, δηλαδή να λέτε αν έχει στον ίδιο, δηλαδή Φυσικά, βέβαια. Μα δεν είμαι μοναδική, ξέρετε, που το κάνει αυτό. Έχω ανθρώπους οι οποίοι κατά τη διάρκεια της ζωής του γανωτή ζητούσαν την προσευχή του. Πάρα πολλοί άνθρωποι ζητούσαν την προσευχή του, το ξέρουμε καλά αυτό. Ό,τι μας συνέβαινε, παίρναμε τηλέφωνο το γανωτή. Κύριε γανωτή, αυτό. Πρέπει να σας πω, ας πούμε, ότι βρέθηκε δίπλα σε δικό μου άνθρωπο, σε μια φίλη η οποία δεν μπορούσε να κάνει παιδί, τον πήρε στο αυτοκίνητό της, έκανε βόλτες εδώ από εκεί και γέννησε 9 μήνες μετά ένα μωρό. Ο γανωτής έκανε πολύ προσευχή στο Θεό, είχε πολύ παρησία και νομίζω ότι σε πολλές περιπτώσεις τον άκουγε ο Θεός. Ενώ και μετά θάνατον. Για μεταθάνατον. Ναι, ναι. Δεν είχατε την παρουσία του τώρα, αν σκεφτήκατε. Εγώ σας εξηγώ γιατί αυτό που ρωτήσατε και σας ευχαριστώ που το είπαμε, γιατί είναι λίγο μεταφυσικά όλα αυτά και δηλαδή φοβόμαστε καμιά φορά να τα αγγίζουμε, ντρεπόμαστε λίγο να τα αγγίζουμε, αλλά μην ντρεπόμαστε, δεν πειράζει. Ας κάνουμε και λάθος στο τέλος. Τι έγινε, μικρό το κακό. Θέλω να πω, άμα εσείς, άμα ο άνθρωπος αισθάνεται τον άλλον ότι είχε παρησία στο Θεό. Ναι. Δεν είναι για μετάφυση, για ναι, ακριβώς. Δηλαδή, παράδειγμα, εγώ πρέπει τον παππού μου, ας πούμε, να αισθανόμουν ότι ο παππούς μου είναι. Ακριβώς. Σε κάποια δύσκολη φάση να έλεγα. Βοήθαμε, ξέρω εγώ. Εντάξει, είναι αφόρμητο αυτό. Πώς δεν σημαίνει κάτι. Γιατί μπορεί, δεν ξέρει ο κάθε άνθρωπος όταν πεθαίνει, σε ποιο σημείο βρίσκεται. Ναι. Με αυτή την έννοια. Με αυτή την έννοια έχετε δίκιο και νομίζω ότι έχει παρησία στο Θεό. Ο γανιτός, όσο μπορούμε όσο θέλουμε μάλλον να πιστεύουμε, γιατί δεν θέλουμε να νιώθουμε τόσο ορφανοί, νομίζουμε ότι είναι εκεί. Αλλά πάρα πολλοί κόσμος μου μιλάει για το γανωτή σήμερα ότι προσεύχεται να έχει παρησία στο Θεό και ακόμη του μιλούν. Νομίζω ότι ήταν μια μορφή που θα του μιλάμε για καιρό, τουλάχιστον όσοι τον γνωρίσαμε. Δεν ξέρω οι επόμενες γενιές που δεν τον έχουν δει, αλλά εμείς που τον γνωρίσαμε προσευχόμαστε. Ένα παραμυθάκι. Να ξέρετε ότι τον κατηγορούσαν το γανωτή για τα παραμύθια, έτσι. Δεν το θεωρούσαν πολύ ταπεινά για το μέγεθος του ανδρός. Αλλά εκείνος πόσο το απολάμβανε αυτό. Να τον κατηγορούν γι' αυτό. Πάντως πρέπει να είναι σπάνια περίπτωση να έχει τέτοια ευρύτητα το έργο. Ακριβώς. Δηλαδή, πιο δηλαδή συνήθως όταν κάποιος γράψει για την Ιλιάδα και την Οδύσσεια, δεν θα καταπιαστεί με παραμύθια. Με τόσο ταπεινά. Ναι. Αλλά θέλει άλλη τέχνη. Δεν μπορούν εύκολα άνθρωποι να γράψουν παραμύθια. Είναι ιδιών λαϊκών καλλιτεχνών, που σημαίνει λαϊκή και άγνη ψυχή, νομίζω. Και έλεγε όσοι γράφουν για παιδιά πρέπει να είναι ταπεινοί. Yeah. Ήταν ταπεινός, έτσι. Ωραία. Τι θα διαβάσω? Τι να πρωτώ. Λοιπόν, είναι ένα που το είχα διαλέξει και την προηγούμενη φορά. Αλλά ας το διαβάσουμε αυτή. Ο καπετάν Στρατής ο Βλάσφημος. Μια φορά ήταν ένας καπετάνιος και είχε ένα μικρό τρεχαντηράκι που το κυβερνούσε μοναχός του και έκανε ταξίδια ένα γύρο στα νησάκια. Ήτανε καλός άνθρωπος βέβαια, όλοι οι καπεταναίοι μας καλοί είναι, αλλά είχε και τα κουσούρια του. Έπινε λίγο παραπάνω, μάλλονε άγρια με τους άλλους
Και ακόμα ένα. Βλαστημούσε και καμιά φορά, ο Θεός φυλάξει, παιδιά μου. Αυτός λοιπόν ο καπετάνιος, καπετάν Στράτη τον λέγανε, είχε αυτά τα κουσούρια όπως είπαμε. Αλλά θυμόταν κάθε φορά που έπεφτε στον πειρασμό και τα λόγια της μάνας του, πως δεν υπάρχει πιο μεγάλη αμαρτία, παιδάκι μου, έλεγε, από τη βλαστήμια, όποιον κι αν βλαστημίσεις. Και τότε ένιωθε μια επιθυμία να κόψει το χτυκιό αυτό, όπως έλεγε τη βλαστήμια. Γιατί αν δεν το έκοβε, έπρεπε να μην αγαπάει ούτε να θυμάται τη μάνα του. Και αυτό δεν το μπορούσε. Στην καμπίνα του καϊκιού είχε το εικόνισμα του Άι Νικόλα και άναβε το καντήλι του και τον παρακαλούσε να μην τον πάρει ξαφνικά και δεν προλάβει να μετανοήσει. Μια μέρα που ταξίδευε σε ένα από τα νησιά, βλέπει ότι στη σεντίνα του καϊκιού μαζεύονταν νερό όλο και περισσότερο. Κατάλαβε ότι το καΐκι μπάζει νερά από κάποια τρύπα και σε λίγη ώρα θα βουλιάξει. Κοιτάζει μπροστά για να ειδεί αν προλαβαίνει να φτάσει και τι να ειδεί. Τον Άγιο Νικόλα ολοζώντανο να περπατάει στην κουβέρτα και να έρχεται πάνω του. Τον κοίταξε στα μάτια και του λέει «Τέκνον Ευστράτιε, ήρθα να σε πάρω. Είσαι έτοιμος?» Τότε ο καπετάν Στρατής έφερε στο νου του το κουσούρι του και πολύ στεναχωρέθηκε και λέει στον Άγιο «Όχι, Άγιε Νικόλα, γιατί έχω αυτό το χτυκιό και με ακούει η χάρη σου κάθε μέρα. Άσε με κι άλλη φορά να με πάρεις». «Έχεις 2 λεπτά για να μετανοήσεις, Ευστράτιε», λέει τότε ο Άγιος. Ο καπετάν Στρατής όμως δεν είχε κουράγιο να αποφασίσει μια και έξω να αφήσει το κουσούρι για πάντα και ξόδεψε τα 2 λεπτά να παρακαλεί τον Άγιο να μην τον πάρει, γιατί αυτή την επιθυμία είχε. Και ο Άγιος, που δεν χαλάει χατήρι ναυτικού, τον άφησε εκείνη τη φορά για να μετανοήσει και έσωσε και το καΐκι από το ναυάγιο. Ο καπετάν Στρατής πήγε στην αρχή να κρατηθεί και κάνα 2 φορές τα κατάφερε. Ύστερα όμως ξεχάστηκε πάλι και το κουσούρι ξαναγύρισε. Πάλι όμως του ερχόταν και η επιθυμία να το κόψει και παρακαλούσε τον Άγιο να μην τον πάρει πριν να μετανοήσει. Έτσι πέρασαν πάλι κάμποσοι μήνες και ένα πρωί να πάλι ο Άι Νικόλα στην κουβέρτα του τρεχαντηριού και ο καπετάν Στρατής ευνηδιάστηκε. «Άι Νικόλα», μου λέει, «γιατί πάλι έτσι ξαφνικά?» «Τέκνον», μου λέει ο Άγιος, «σκέψου πόσον καιρό σου άφησα για να ετοιμαστείς. Μήπως δεν ετοιμάστηκες?» «Συνέχεια ετοιμάζομαι, Άγιε, συνέχεια ετοιμάζομαι, γιατί όλο έχω στο νου μου να μετανοήσω. Πιο πολύ το σκέφτομαι να μετανοήσω από όσο αμαρτάνω. Τι να κάνω τώρα?» «Άντε, σου χαρίζω άλλα 5 λεπτά», λέει τότε ο Άγιος, και σηκώθηκε μια θάλασσα μεγάλη που πήγαινε να πνίξει το καΐκι. Ο καπετάν Στρατής σκέφτηκε να βάλει μια δύναμη μεγάλη μέσα του, για μια μεγάλη μετάνοια για να σώσει την ψυχή του. Με λίγα λεπτά αγώνα ενάντια στο κουσούρι του θα κέρδιζε αιώνιο παράδεισο. Σκέφτηκε όμως πώς θα μπορούσε ίσως να ξαναπάρει παράταση από τον Άγιο και τότε με την απόφασή του θα έκανε αγώνα μεγάλο να νικάει κάθε φορά το κουσούρι του. Έτσι βρήκε ευκολότερο να ξοδέψει τα 5 λεπτά παρακαλώντας τον Άγιο. «Άσε με, Άγιε, άσε με και αυτή τη φορά». Στα 5 λεπτά όμως ακριβώς ήρθε ένα κύμα βουνό και σκέπασε το τρεχαντήρι μαζί με τον καπετάνιο και βρέθηκε ο καπετάν Στρατής πολύ κάτω, στο βυθό. Τότε κατάλαβε ότι τέλειωσε η ζωή του και μια μετάνοια είναι το μόνο που τον συμφέρει και το μόνο που προλαβαίνει να κάνει. Τότε μετανιώνει αληθινά από την καρδιά του για τις αμαρτίες του και μέσα του φώναξε στον Άγιο. «Έλα πάρε με τώρα, μιας κι ήρθες στα αλήθεια αυτή τη φορά». Και πέταξε η ψυχή του καπετάν Στρατή μέσα στην αγκαλιά του Άι Νικόλα ίσια στον παράδεισο. Την άλλη μέρα έβγαλε το κύμα και το κορμάκι του έξω στην ακρογιαλιά και τον εσήκωσαν να τον κυδέψουν. Ο παπάς τον λυπήθηκε που έφυγε τόσο άγρια από τη ζωή και θυμόταν πως είχε και μεγάλο κουσούρι ο καπετάν Στρατής, που έπινε, έβριζε και ακόμα και βλαστημούσε. Δεν έβρισκε λόγια να πει κάτι να στολίσει τον μεταστάντα εξημών και γι' αυτό είπε μόνο τα λόγια της Εκκλησίας. «Εν σκηνές δικαίων τάξε, εν κόλπης Αβραάμ αναπαύσε, με τα δικαίων συναριθμίσε». Και απάνω που έλεγε εκείνο το μεταδικαίων, σκανδαλιζόταν ο παπάς πως κοροϊδεύει το Θεό. Γι' αυτό βρήκε πως το είχε ανάγκη εκείνο που ακολουθούσε. «Ημάς δε ελεήσε και σώσε, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός». Πολύ ωραία. Θυμόμαι την περασμένη φορά που... Ναι, για αυτούς που λένε ότι είναι παιδικά. Δεν είναι παιδικά. Δεν είναι παιδικά. Φοβερά. Ναι. Είναι γεροντικά. Διάβαζα ένα άλλο το οποίο μιλούσε, που είπατε για το ζευγάρι στην αρχή και θες πάντων για ένα ζευγάρι που είχε παντρευτεί έτσι λίγο από συμφέρον, ας πούμε, και
έδειχνε πώς σταδιακά πρότεινε ο ένας τον άλλο, πώς να αρχίζει να βλέπει ο ένας τον άλλο διαφορετικά. Πράγματα δηλαδή που λένε οι ψυχολόγοι σήμερα, ας πούμε. Πώς να βλέπεις τον άλλο, τον θαυμάζεις και πώς το χτίζει αυτό με μια πολύ λαϊκή γλώσσα έτσι, και προσέγγιση. Και εγώ ευχαριστώ που είχαμε την ευκαιρία να τα ξαναδούμε. Ποιο? Από το άλλο? Να, θα πω... Ναι. Από το άλλο, γιατί... Ναι, έτσι. Από το άλλο. Θα πω αυτό τους ασβεστάδες. Οι ασβεστάδες. Μια φορά και έναν καιρό ήταν μια κοπέλα σε ένα χωριό, φτωχιά η καημένη, αλλά έξυπνη. Αυτή η χωριατοπούλα είχε μια λαχτάρα στη ζωή της να ξεφύγει από τη φτώχεια και να ζήσει νοικοκυρά και ευτυχισμένη. Γι' αυτό και δεν κοίταζε τα νεαρά παλικάρια του χωριού, γιατί και αυτά ήταν φτωχά σαν και του λόγου της. Μόνο περίμενε να τη ζητήσει κανένα γεροντοπαλίκαρο που να έχει μαζεμένα λεφτά τόσα χρόνια που θα δουλεύει. Γι' αυτό και οι χωριανοί της που όλα τα καταλάβαιναν, αντί να τη φωνάζουν με το όνομά της, που τη λέγαν Αρετή, τη φωνάζαν Συμφέρο και της έμεινε αυτό το όνομα. Και όπως το περίμενε η Συμφέρο, έτσι και έγινε και μια μέρα τη ζήτησε ένα γεροντοπαλίκαρο. Και αυτή αμέσως τον δέχτηκε και παντρεύτηκαν. Στην αρχή ήταν ευτυχισμένη η Συμφέρο, γιατί έβλεπε ότι πέτυχε το σκοπό της. Αλλά σε λίγο καιρό κατάλαβε ότι ο γαμπρός δεν είχε μαζεμένα λεφτά, γιατί ήταν και σπάταλος, αλλά και κάμποσο τεμπέλης. Όταν το κατάλαβε αυτό η Συμφέρο, έπεσε σε μεγάλη στενοχώρια και έλεγε μέσα της: «Κρίμα που χαράμισα τα νιάτα μου και πήρα το γέρο, με την ελπίδα πως τουλάχιστον θα έχει οικονομίες». Γι' αυτό και τώρα τον έβλεπε ακόμα πιο γέρο τον άντρα της και όλο του έκανε μούτρα. Και εκείνος που δεν καταλάβαινε την αιτία, δεν ήθελε να γυρίσει νωρίς στο σπίτι το βράδυ, παρακάθονταν στα καφενεία και έπαιζε χαρτιά, έπινε, κάπνιζε και έτσι ξόδευε ακόμα περισσότερα. Οι φίλοι του όμως, που δεν ήξεραν τι τρέχει, απορούσαν πως νιόπαντρος αυτός δεν θέλει να γυρίσει στο σπίτι του και για να τον πειράξουν του είπαν πως είδαν κάποιο ξένο να μπαίνει στο σπίτι του. Τότε κι αυτός που το πίστεψε, σηκώνεται και τρέχει στο σπίτι του και βρίσκει τη γυναίκα του όπως πάντα μουτρωμένη και μοναχή της βέβαια. «Πού τον έχεις αυτόν που μπήκε στο σπίτι?» τη ρώτησε αμέσως. Και εκείνη του απάντησε: «Στην κουζίνα τον έκλεισα για να πιάσει τον ποντικό». Αυτός που δεν περίμενε για να ακούσει τη φράση, τρέχει, ανοίγει την κουζίνα και αμέσως πετιέται ένας γάτος, τον γραζούνισε στο πρόσωπο και έγινε άφαντος. Τώρα ο άντρας, ντροπιασμένος κιόλας, αποφασίζει να γλιτώσει από τη γυναίκα του και της λέει: «Ετοιμάσου το πρωί να πάμε στα κτήματα να με βοηθήσεις». Εκείνη τι να κάνει, ετοιμάζεται, παίρνει και ψωμί μαζί της και το πρωί την ανεβάζει στο μουλάρι και ξεκινάνε. Για να πάνε στα χωράφια τους όμως έπρεπε να περάσουν από τη στρίχα στο γιοφύρι. Το γιοφύρι αυτό ήταν ξύλινο και πολύ στενό και το περνούσαν μόνο άντρες και ζώα ξεφόρτωτα. Έτσι φορτωμένο το μουλάρι, σκέφτονταν ο άντρας της, ή θα την πετάξει κάτω στο ποτάμι να πνιγεί, ή θα πέσει και το ζώο μαζί της, αν και τα ζώα δεν κάνουν λάθη σχεδόν ποτέ. Όταν έφτασαν στη στρίχα στο γεφύρι και ήρθε η ώρα να πατήσει το μουλάρι στο σανίδι, η Συμφέρο σηκώνει τα χέρια και πιάνεται από τα κλαδιά του πλάτανου που ήταν από πάνω. Ο άντρας σε λίγο γυρίσει να δει και βλέπει το μουλάρι μοναχό του. Κατάλαβε ότι η γυναίκα του είχε πέσει στο ποτάμι και πνίγηκε. Τότε άρχισε να έχει τύψεις και τον έτρωγαν μαύρα φίδια πως είχε γίνει ο φωνιάς της γυναίκας του και τι λόγο θα δώσει στο Θεό. Η γυναίκα του η Συμφέρο όμως κατέβηκε ήσυχα από το πλατάνι και σε λίγη ώρα μπήκε στο γεφύρι και γρήγορη και άξια όπως ήταν πέρασε το γεφύρι με τα πόδια της. Περπάτησε κάμποσο και βρίσκει τον άντρα της που πήγαινε να κόμμα. Τον φωνάζει και εκείνος γυρίζει και μόλις τη βλέπει ζωντανή γέλασε ευχαριστημένος από τη σκέψη πως δεν θα κολλάζονταν. Αυτή ήταν η πρώτη φορά που της φάνηκε κομμάτι όμορφος ο άντρας της. Και συνέχισαν το δρόμο περπατώντας δίπλα-δίπλα τώρα. Είπε πως ζαλίζονταν επάνω στο ζώο. Λίγο πιο πέρα βρίσκονταν ένα ασβεστοκάμινο. Ο ασβεστάς όμως ήταν πιο πέρα ξαπλωμένος και αγκομαχούσε. Πήγαν κοντά και είδαν πως ήταν άρρωστος. Τον πιάνουν, τον φορτώνουν στο μουλάρι και τον πηγαίνουν στο χωριό του που ήταν εκεί κοντά. Ώσπου να φτάσουν όμως στο χωριό, ο ασβεστάς πέθανε πάνω στο μουλάρι και φαντάζεστε τι θρήνο έκανε η γυναίκα του όταν της πήγαν το λείψανο. Και μέσα στα κλάματά της κατάλαβαν ότι από αυτό τον ασβέστη που ετοίμαζε ο συγχωρεμένος περίμενε να θρέψει τα παιδιά τους η καημένη που δεν ήταν και λίγα. Τότε η Συμφέρο τη λυπήθηκε την ασβεστού και λέει στον άντρα της: «Έλα εσύ που είσαι παλικάρι, πάμε στο καμίνι να βγάλω με ασβέστη να πορέψουμε την καημένη τη χήρα». Τον είπε παλικάρι χωρίς να το πιστεύει βέβαια, αλλά έτσι για να τον φιλοτιμήσει.
Εκείνος όμως κολακεύτηκε και κίνησε με κέφι για το καμίνι. Έφτασαν οι δυο τους γρήγορα στο καμίνι. Το βρήκαν γεμάτο πέτρες όπως το είχαν ετοιμάσει ο Μακαρίτης, το άναψαν όμως και πήγαν πιο πέρα και κάθισαν κάτω από ένα δέντρο να περιμένουν. 3 μερόνυχτα πέρασαν κάτω από το δέντρο, ώσπου να γίνουν ασβέστης οι πέτρες και ύστερα έντυσαν με κουρέλια τα χέρια τους και άρχισαν να βγάζουν από το καμίνι που ήταν ζεστό ακόμα τις ασβεστόπετρες. Από τη δουλειά όμως και από το κέφι που είχαν, εκοκκίνησαν και οι δυο τους. Και τώρα έβλεπε η Συμφέρο τον άντρα της κόκκινον και της φαινόταν πιο νέος και όμορφος. Και αυτός την έβλεπε ακόμη πιο όμορφη και καλή και έλεγε μέσα του: «Καλά που δεν μου πνίγηκε η γυναίκα μου». Προς το βράδυ ήρθαν από τα γύρω χωριά πελάτες με τα ζώα, αγόρασαν όλο τον ασβέστη και η Συμφέρο με τον άντρα της πήγαν τα λεφτά στη χήρα και εκείνη τους φιλούσε τα χέρια για την καλοσύνη τους. Ύστερα από αυτό, η Συμφέρο με τον άντρα της γύρισαν στο χωριό αγαπημένοι και ευχαριστημένοι, γιατί με τη δουλειά στο καμίνι είχε και ο άντρας της ζωντανέψει και είχε κοκκινήσει και της φαίνονταν πιο όμορφος. Και με την καλοσύνη που κάνανε στη χείρα του ασβεστά, ένιωθαν και οι δυο ευτυχισμένοι. Στο χωριό που έμαθαν με κάθε λεπτομέρεια το περιστατικό με το ασβεστοκάμινο, τον ονόμασαν τον άντρα Ασβεστά και τη Συμφέρο την έλεγαν τώρα Ασβεστίνα. Από αυτούς κρατάνε αυτοί που τώρα λέγονται ασβεστάδες, χωρίς να είναι αυτό το επάγγελμά τους. Και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Ωραία, πολύ ωραίο. Αυτά τα δύο είναι εξαιρετικά. Και εσείς, κύριος, καλά, εμείς ευχαριστούμε πολύ.